Καλώς ήρθατε στο Pleking Therapy, το κανάλι που λέει ότι το πλέξιμο είναι θεραπεία και μάλιστα ψυχοθεραπεία. Αν μόλις μας έχετε ανακαλύψει, κάντε μία εγγραφή και ένα κλικ στο καμπανάκι για να βλέπετε τι ανεβάζουμε κάθε φορά. Σήμερα σας έχω εδώ ένα σκούφο, παρόλο που ακόμη είναι ζέστη και έχουμε Σεπτέμβρη. Σιγά σιγά αυτά όμως θα αρχίσουν να μας χρειάζονται μόλις κρυώσει ο καιρός και θα δούμε πώς κάνουμε ένα σκουφάκι. Εγώ έχω κάνει αυτό εδώ το σχέδιο και θα σας δείξω πώς μετράμε το σκουφάκι για να το κάνουμε και πώς κάνουμε τη διαδικασία για να ανοίξει κάποια στιγμή, μετά να κλείσει και στο τέλος να το ράψουμε εδώ πάνω. Για να κάνουμε ένα σκουφάκι μετράμε την περίμετρο του κεφαλιού, κάνουμε ένα λάστιχο και μετά αφαιρούμε 4 πόντους από εδώ. Δηλαδή 1, 2, 3, 4 πόντους θα αφαιρέσω τώρα εγώ και θα είναι ακριβώς όσο με την περίμετρο του κεφαλιού και θα είναι όπως πρέπει για το κάθε κεφάλι. Εγώ όταν φτιάχνω το σκουφάκι, για να αρχίσω μετά το λάστιχο να κάνω σχέδιο, βάζω λίγο όμως, μισό νούμερο πιο χοντρές βελόνες ή και ένα αν θέλετε. Και στην πρώτη τη σειρά, αφού έχω μετρήσει κανονικά με τη μεζούρα μου και είναι όσο θέλω να είναι, και αφαιρέσω αυτό που σας λέω, τους 4 πόντους, οπότε στη μεζούρα περίπου πιάνουν περίπου και εκεί 4 πόντοι, μάλλον είναι 3 εκεί. Μετά ρίχνω κάποιες θηλιές εδώ ενδιάμεσα σε διαστήματα, αν θέλετε το μετράτε να είναι σε ίσα μέρη, σε ίσες θηλιές, αν θέλετε όπου εσείς κρίνετε, για να γίνει λίγο πιο ανοιχτό όπως είναι αυτό. Δηλαδή εδώ έχω αλλάξει και νούμερο βελόνες και έχω ρίξει κάπου εδώ ανάμεσα θηλιές. Θα σας δείξω πώς ακριβώς γίνεται αυτό τώρα. Παίρνουμε ας πούμε την άλλη βελόνα. Παίρνουμε την άλλη βελόνα, όπως είπαμε. Βάζουμε τον πρώτο μας πόντο, που είναι πάντα άπλεκτος σε όλα τα πλεκτά μας, το έχουμε ξαναπεί. Πλέκουμε το δεύτερο όπως τον βλέπουμε. Εδώ από την καλή πλευρά παίρνουμε από εδώ κάτω μία θηλιά και τη βγάζουμε έτσι. Οπότε έχουμε συν μία θηλιά. Έχουμε προσθέσει μία θηλιά. Πλέκουμε και την επόμενη κανονικά και προχωράμε. Αυτήν την πλέκουμε όπως τη βλέπουμε, την άλλη όπως μας βγει πάλι για να γίνει το λάστιχο, ξανά εδώ, αυτή πάλι όπως βγαίνει κανονικά, πάμε πάλι εδώ. Το λάστιχό μας είναι 2 καλοί, 2 ανάποδοι, μπορείτε να κάνετε και ένα και ένα. Εδώ πάλι θέλουμε να προσθέσουμε άλλη μία θηλιά. Αν θέλετε το προσθέτετε από εδώ, αν θέλετε στην άλλη πλευρά. Σας έχω δείξει πώς προσθέτουμε στην καλή, τώρα να σας δείξω πώς προσθέτουμε και από την ανάποδη. Εδώ είναι η καλή. Τώρα φτάνουμε στην ανάποδη. Στην ανάποδη βάζουμε την κλωστή μπροστά, παίρνουμε από εδώ κάτω μία θηλιά, εδώ, τη βάζουμε έτσι στη βελόνα και την περνάμε έτσι, οπότε έχουμε άλλη μία θηλιά. Πλέκουμε αυτήν εδώ, πλέκουμε κανονικά όπως μας βγει. Αυτό βέβαια θα το κάνετε μόλις έχετε τελειώσει το λάστιχο, όχι μέσα στο λάστιχο. Εδώ υποτίθεται ότι έχουμε τελειώσει τώρα το λάστιχο εμείς και συνεχίζουμε, οπότε ό,τι πλέξη θέλετε. Εγώ έχω κάνει τη μους, αν θέλετε κάνετε μους και καλή ή κάτι άλλο που εσάς σας αρέσει. Εγώ σας το δείχνω τώρα μέσα στο λάστιχο για να δείτε πώς γίνεται η διαδικασία. Για να περισσέψουν οι θηλιές και να πάρει αυτή την κλίση που βλέπετε το σκουφάκι, τη στρογγυλή.
Αυτός είναι ένας τρόπος. Μπορείτε όμως να κάνετε και σκουφάκι το οποίο θα έχει την πλέξη κασκόλ, η οποία θα είναι από κάτω από το λάστιχο μέχρι πάνω ίσια και λόγω της ελαστικότητας θα στρώνει στο κεφάλι από μόνη της. Εγώ έχω κάνει αυτό εδώ, σας έδειξα πώς βγάζουμε τις θηλιές. Έχω φτάσει σε ένα σημείο στο λάστιχο εδώ και εδώ το έχω ενώσει, γιατί πλέκεται με κυκλικές βελόνες. Το ενώνουμε κανονικά, δεν υπάρχει τίποτα έτσι δύσκολο δηλαδή. Πλέκουμε κανονικά, όπως είναι η βελόνα, πλέκουμε αμέσως στην επόμενη. Και σε κάθε σημείο εδώ, όταν φτάνω εδώ, προσθέτω μέχρι ένα σημείο, περίπου μέχρι τη μέση του κασκόλ, προσθέτω μία θηλιά και την μπλέκω πάλι κυκλικά. Φτάνει σε ένα σημείο εδώ, στη μέση περίπου του σκούφου, και από εδώ και πάνω μαζεύω μία θηλιά μέχρι να φτάσω στο μέγεθος που θέλω. Εγώ αυτό το σκουφάκι δεν το ήθελα να είναι όπως αυτά που κρέμονται έτσι λίγο πίσω. Ήθελα να είναι κολλητό στο κεφάλι, γι' αυτό και το έκανα έτσι. Στο τέλος δεν κάνω, αλλάζω πάλι βελόνες, βάζω πιο λεπτές και κάνω όλο καλή. Το γυρίζω το σκουφάκι μου ανάποδα, αυτή είναι η ανάποδη πλευρά του, για να πάρουμε και αυτά από εδώ. Το γυρίζω ανάποδα και το ράβω έτσι σουρωτά, έτσι, κάπως σουρωτά, το γυρίζω από την καλή και έχω ένα σκουφάκι αυτό εδώ. Θα σας το ράψω τώρα για να δείτε και πώς γίνεται κανονικά. Έχω βάλει εδώ κλωστή κίτρινη για να φαίνεται πιο καλά και αρχίζουμε τώρα να σας δείξω πώς ράβουμε το σκουφάκι. Κάνουμε αυτό εδώ, κάτι σαν πιετάκι δηλαδή, και ράβουμε έτσι από την ανάποδη πλευρά. Κάνουμε το πρώτο μας πιετάκι, το στερεώνουμε εδώ έτσι, προχωράμε, κάνουμε το επόμενο πιετάκι. Η κλωστή βέβαια θα είναι ίδιο χρώμα και δεν θα φαίνεται άσχημα, τώρα είναι κίτρινη, απλώς για να φαίνεται η διαδικασία το κάνω έτσι. Το στερεώνουμε και εδώ, ούτως ώστε να μικρύνει η τρύπα. Πάμε στο επόμενο πιετάκι, περνάμε από εδώ πάλι την κλωστή μας. Αυτό το κάνουμε για να μικρύνει το άνοιγμα. Κάνουμε έτσι διάφορα πιετάκια. Βέβαια θα μπορούσαμε και κάπως αλλιώς, άλλη φορά θα σας δείξω πώς μπορούμε να κλείσουμε ένα σκουφάκι διαφορετικά και να βάλουμε από πάνω ένα τριανταφυλάκι, ένα πομπόν, αλλά θα είναι και σε άλλη πλέξη, θα είναι σε λάστιχο το οποίο είναι πιο ελαστικό. Φτάσαμε εδώ, σχεδόν τελειώνουμε τώρα. Το κάνουμε, είπαμε, για να μικρύνει το άνοιγμα που έχει επάνω. Το κλείνουμε και εδώ με το πιετάκι μας και αυτό, και κάνουμε και το τελευταίο εδώ. Το τελευταίο πιετάκι είναι εδώ, το κάνουμε έτσι και έχει μικρύνει, βλέπετε, το άνοιγμα εδώ. Έχει γίνει ένα μικρό τώρα, βλέπετε. Αυτό τώρα εδώ το ράβουμε, πάμε στην απέναντι πλευρά, περνάμε την κλωστή έτσι, την περνάμε έτσι για να γίνει σταυρωτά, για να σουρώσει. Από εδώ το περνάμε έτσι, δηλαδή το ράβουμε απέναντι για να μαζευτεί. Και γίνεται αυτό εδώ. Όταν θα το γυρίσουμε από τη μεριά την καλή, θα έχει αυτό εδώ. Βέβαια εσείς θα το ράψετε και πιο καλά, πιο προσεκτικά, και έχουμε αυτό εδώ το σκουφάκι, αυτό το σχέδιο που έχει αυτά τα πιετάκια. Εδώ επάνω μπορείτε να βάλετε, είπαμε, ένα τριανταφυλάκι, ένα πομπόν, αλλά και έτσι να μείνει μόνο. Θα είναι βέβαια πιο σωστά ραμμένο, όχι τόσο πρόχειρο όπως σας το έδειξα εδώ τώρα για το βίντεο. Είπαμε ότι εδώ θα κλείσει. Εδώ στο τελείωμα, όταν τελειώνει ο κύκλος, προσθέτουμε μία, σχεδόν μέχρι τη μέση του σκούφου, και μετά κλείνουμε μία
και στο τέλος πλέκουμε μόνο καλή και με πιο λεπτές βελόνες για να μπορέσουμε να κάνουμε το σκουφάκι αυτό το σχέδιο που θέλουμε. Έχει διάφορα ειδών σκουφάκια. Εγώ προτίμησα τώρα να κάνω αυτό γιατί αυτή η πλέξη είναι πολύ ελαστική. Το βλέπετε έτσι μικρό, αλλά το σκουφάκι γίνεται έτσι. Γίνεται μεγάλο γιατί είναι πολύ ελαστική η πλέξη και το προτίμησα πιο κολλητό. Τώρα αν θέλουμε ένα σκουφί να πέφτει πίσω όπως είναι μερικά που είναι κάπως σαν ξεχυλωμένα, κάνουμε μια διαφορετική πλέξη, το κάνουμε πιο μακρύ, βάζουμε ένα πομπόν για να είναι πιο βαρύ, ούτως ώστε να κάνει αυτό το τελείωμα που είναι κάπως σαν ξεχυλωμένο και κρέμεται πίσω από το κεφάλι. Έχει πάρα πολλά σκουφάκια, έχει και με βελονάκι. Εγώ τώρα αποφάσισα να σας δείξω αυτό. Ελπίζω να καταλάβατε γιατί είναι πολύ εύκολο. Εδώ είδαμε πώς περισσεύουμε τις θηλιές για να πάρει φάρδος. Εδώ είδαμε πώς ενώνουμε πάλι για να γίνει κύκλος και πώς μία περισσεύουμε μέχρι τη μέση. Φαίνεται εξάλλου εδώ. Εδώ φαίνεται ότι έχω αυτή η γραμμή. Από την καλή βέβαια δεν φάνεται και τόσο πολύ. Και έτσι τελειώνουμε το σκουφί. Γι' αυτό εδώ το σκουφάκι σαν σετάκι θα κάνω και ένα λαιμό που θα σας δείξω αργότερα το σχέδιο. Για την ώρα έχουμε μόνο το σκουφί. Ελπίζω να το προσπαθήσετε, είναι πολύ εύκολο. Είναι για αρχάριες. Είναι τόσο εύκολο όλα αυτά που δείχνουμε εδώ, οπότε δεν θα έχετε κανένα θέμα. Αυτά. Ένα επόμενο βίντεο θα σας δείξω πώς γίνεται και ο λαιμός για να τα κάνετε σετ, επειδή είναι κόκκινα και τα δύο, χωρίς απαραίτητα να τα φοράτε μαζί. Κάποιες μέρες ίσως φοράτε το σκουφί, κάποιες μέρες το λαιμό, κάποιες φορές όλα μαζί. Αυτά και καλό χειμώνα να έχουμε.